Ελάτε. Ο περατέρ είσαι έτοιμος. Να σου πω λίγο κάτι. Μα πρέπει να συνεχίσει. Πρέπει να Εσύ. Σε παρακαλώ, άσε με δημιουργικό τώρα, σε παρακαλώ, δεν θα με ενοχλείς. Ορίστε. Άντε να χαθείς. Να αφήσεις την άκρη να χάσει. Εσύ θα πας από εκεί. Εσύ από εκεί. Εσύ που θα πας από μου. Εσύ σταμάτα. Εσύ εκεί. Από εδώ πίσω είσαι, στα παρασκήνια είσαι. Ναι. Βλαμμένη πήγαινε πίσω. Πήγαινε πίσω με Βλαμμένη. Τέλειωνε. Λοιπόν, πήγαινε Βλαμμένη. Και εσείς είστε στην άλλη μεριά. Πηγαίνει στην άλλη γωνία. Πήγε σε παρακαλώ, δημιουργώ. Ορίστε. Λοιπόν. Πήγε. Φεύγω. Έλα. Φεύγω. Λοιπόν, έρχεσαι εσύ, τελείωνε. Όχι, έρχεσαι εσύ, έρχεστε, έλα, όπως έρχεστε λοιπόν, πάει ο ένας στον άλλον, πάει ο ένας στον άλλον, λες τι έγινε, το μακρόνι, έλα Βλαμμένη, απ' την άλλη μεριά να πεις Βλαμμένη, γιατί έχεις στο λάθος μεριά ο χαρτός. Όχι, έλα Βλαμμένη, προχωράς, συνέχεια λες, είμαι η Λόλα που πίνει κοκακόλα, είμαι η Λόλα. Καλέ είναι πτώμα. Αχ, καλέ, ένα πτώμα. Ένα πτώμα. Πτώμα, είσαι καλά, πες το. Πτώμα, είσαι καλά εσύ. Ξύπνα. Δεν ξυπνάει. Πτώμα. Θα πάρω το στελοφόρο. Πάρε το στελοφόρο. Μα πρέπει να σου μιλήσω. Είναι για την ταινία, είναι βασικό. Όχι, φύγε από εδώ. Δυνατά, σε παρακαλώ. Μήπως μπορείτε να έρθετε, υπάρχει ένα πτώμα εδώ. Πάρτε το προφίλ το Έλα, γρήγορα. Σας παρακαλώ, ελάτε γρήγορα, υπάρχει ένα πτώμα. Γρήγορα το παίρνετε. Βγαίνουμε έξω. Είναι πτώμα. Αυτό είναι το σενάριο. Εντάξει, πολύ ωραία. Εγώ να κάνω κάτι άλλο. Απλά νομίζω ότι επειδή γυρίζουμε ταινία για όλη την οικογένεια, ότι θα πρέπει να το κάνουμε, σε παρακαλώ, θα πρέπει να το κάνουμε λίγο χαρούμενο. Δηλαδή θα μπεις μέσα και θα το κάνουμε πιο χαρούμενο, εντάξει. Πάμε από την αρχή παρακαλώ. Πάμε από την αρχή. Έτοιμοι. Ο περατέρ έτοιμος. Πρέπει να σου μιλήσω. Όχι, πρέπει να σου είσαι έτοιμος. Πάμε σου λέω. Έτοιμοι, πάμε. Στοπ. Πάμε από την αρχή. Πανηλήθιε, πρέπει να πεις να σε σκοτώσω. Πάμε ξανά. Εγώ μπορώ να μιλήσω. Σκάσμος! Πάμε σας παρακαλώ. Πάμε, γέλιο. Πολύ ωραία. Ωραία φίλε, τι κάνεις τώρα, να σε σκοτώσω. Ασθενοφόρο εκεί. Ασθενοφόρο. Ναι. Καλά
Κοίτα έτσι, υπάρχει ένα πτώμα εδώ, άλλο πράγμα, είναι ο νέος προσπαγωμένος. Ελάτε γρήγορα, γρήγορα. Πάμε, γέλιο. Πάμε, το παίρνουμε, φεύγετε. Στοπ! Δεν λέω, είναι ταινία για οικογένεια. Αλλά προσέξτε, δεν μπορούμε να βάλουμε τόσο γέλιο. Δεν είναι χαρούμενοι. Σε παρακαλώ. Η ταινία είναι για οικογένεια, αλλά αυτή είναι δραματική σκηνή. Δεν μπορούμε να βάλουμε. Πρέπει να το κάνετε με λίγο πιο πολύ ηλικία. Όχι τόσο χαρά. Πρέπει να βάλετε λίγο λίγο. Εντάξει, πάμε από την αρχή, πάμε μια χαρά. Έτοιμος, οπερατέρ. Πρέπει να σου πω. Σε παρακαλώ, σταμάτα! Δεν θα μου τη χαλάσεις σε την πλειοργία μου! Ανάγκη! Πλάκα! Πάμε! Έτοιμοι! Συνεχίστε, πάμε! Γραμμένοι! Γιατί εγώ η Λόλα, γιατί είναι η Λόλα που πίνει κοκακόλα, γιατί τα πίνω να μην πίνω τίποτα. Συνέχισε, πολύ ωραία, πάμε! Είσαι εσύ καλέ. Τι είναι αυτό. Ξύπνα βρε. Ξύπνα. Έχασα τη μακαρίτσα. Σήκω βρε. Σήκω. Είσαι καλά. Πολύ ωραία, πάμε, συνέχισε, περατέρ. Τράβα! Γιάννη. Τράβα, κάνεις τιμίο! Τρομολική. Ένα στενοπόρο. Θα μείνεις ένα στενοπόρο. Ένα πτώμα υπάρχει εδώ. Πάμε. Πανικάρεις. Πανικάρεις. Νέο παιδί. Στοπ. Εντάξει, σας είπα να το κάνετε με λίγο. Όμως εσείς το κάνατε πάρα... Η σκηνή είναι πήγε το σκηνή... μακιγάζ. Σκασμός σας παρακαλώ. Η σκηνή είναι σκηνή ενός λεπτού και εσείς την κάνετε 5 λεπτά. Έχω δίκιο περατέρ, 5 λεπτά δεν κάνανε. Απλά πρέπει να σου... Σκασμός! Δεν θα μου χαλάσεις την ταινία! Ανόητε! Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Πρέπει λοιπόν να το πάμε λίγο πιο γρήγορα, εντάξει. Πιο γρήγορα, να γίνει πιο γρήγορα η σκηνή, εντάξει. Πάμε, παρακαλώ, πάμε. Έτοιμοι. Μισό. Σκασμός! Έτοιμος! Πάρε την τάση σου! Έτοιμοι, πάμε! Τι είναι ρε! Τι είναι πλάκα πρωτός. Έλα, γρήγορα, πάμε! Είναι η Λόλα που πίνει κοκακόλα. Είναι η Λόλα που πίνει κοκακόλα. Είναι η Λόλα που πίνει κοκακόλα. Ένα πτώμα. Θα πάρω τηλέφωνο. Ναι, γεια σας. Έχετε βρει άτομα. Σας είπα να το κάνετε γρήγορα. Αλλά εσείς το κάνετε πάρα πολύ γρήγορα. Πάμε μια φορά ακόμα, σας παρακαλώ, αργά και σωστά. Εντάξει, ο πειρατέρ έτοιμος. Πρέπει να σου πω, πρέπει να σου μιλήσω. Δεν θα μου χαλάσει αυτή την δημιουργία. Αγνοείται. Έτοιμοι. Πάμε αργά.
Πάμε πάνω, πήρατε. Μα είσαι καλά. Άλλο δεν είναι. Θα πάρω το αστροφόνο. Ασθενοφόρο εκεί. Έχω ένα Ελάτε, όχι πολύ γρήγορα. Είναι τράβα! Τα πετυχαίνουν επιτέλους! Καπέλο. Στοπ! Νομίζω ότι πετύχαμε το καλύτερο. Γιατί δεν σου μόνος μου! Το πετύχαμε, ελάτε! Ελάτε! Απίστευτη! Μα δεν το πιστεύω ότι είναι σαν τόσο καλή! Πραγματικά! Πάρα πολύ! Τι θέλεις, δεν με σπίξα από την αρχή! Τι θέλεις! Θέλω να σου πω ότι από την αρχή της ταινίας είναι χαλασμένο και δεν τραβάει με το φίλο!